συντρόφισσες και σύντροφοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είμαστε σήμερα όλοι και όλες εδώ για να τιμήσουμε όπως πρέπει και να αποχαιρετήσουμε τον σύντροφο, τον φίλο, τον αγωνιστή, τον δάσκαλο, τον συνοδοιπόρο, τον Μίμη Δαριώτη, το δικό μας Μίμη. Με βαθιά θλίψη, γιατί δεν χωράει το μυαλό και η ψυχή μας στην απουσία του. Αλλά και με βαθύ αίσθημα τιμής και περηφάνειας που πορευτήκαμε μαζί του χέρι-χέρι στα δύσκολα και στα όμορφα του λαού μας και της αριστεράς. Νομίζω ότι δεν χωράνε τα συνηθισμένα κλισέ όταν μιλάς για έναν τόσο αγαπημένο σύντροφο, ιδιαίτερα όταν μιλάμε για τον σύντροφο το Μίμη. Γιατί για μας δεν δικαιώνεται τώρα που έφυγε από τη ζωή, δικαιωνόταν κάθε μέρα με το λόγο και την πράξη του όσο ζούσε. Με την αποφασιστικότητα με την οποία ήξερε ήρεμα και απλά να στηρίζει τη δυσκολία της πράξης του. Με τη γενναιότητα του να ξέρει να μην γίνεται επίδειξη και πρόκληση. Με την ανιδιοτέλεια του αφοσιωμένου στην υπόθεση της κοινωνικής δικαιοσύνης που θεωρεί κάθε θυσία φυσική για το κοινό καλό. Το χωριατόπεδο από τη Μεσσηνία που ήρθε να σπουδάσει μαθηματικός στην πρωτεύουσα σε δίστακτα χρόνια δεν υπήρξε ποτέ θεατής της ιστορίας. Πήρε θέση. Πήρε θέση στη σωστή πλευρά της ιστορίας όταν αυτό κόστιζε ακριβά σε όποιον τολμούσε να το κάνει. Όταν λέξεις όπως ελευθερία, δημοκρατία, αριστερά, αλληλεγγύη, κοινωνική δικαιοσύνη ήταν σε παρανομία, ήταν σε διωγμό. Αυτό το φως που καίει καθοδήγησε τα πρώτα αγωνιστικά του σκυρτήματα στη δημοκρατική νεολαία Λαβράκη, τη στράτευσή του στον αγώνα για δημοκρατία, όταν η Χούντα επέβαλε τον νόμο των τάγκς, της αγριότητας και της βίας. Στάθηκε με γενναιότητα απέναντι στους στρατοδίκες, τους βασανιστές, τους δολοφόνους της Χούντας. Καμία φάλακα, κανένα βασανιστήριο, καμία επικήρυξη, κανένα κελί φυλακής, καμία απομόνωση δεν κατάφεραν να σβήσουν το φως στη ψυχή του και στα μάτια του. Μετά την ανατροπή της δικτατορίας αναδείχθηκε σε ηγετικό στέλεχος του κουκού εσωτερικού, της ελληνικής αριστεράς, του συνασπισμού, του ΣΥΡΙΖΑ. Σύντροφε Μίμη, σου χρωστάμε πολλά. Σου χρωστάμε που υπήρξες για δεκαετίες η κολόνα του κόμματος σε δύσκολες στιγμές. Σου χρωστάμε την περηφάνεια μας που διαχειρίστηκε στα οικονομικά μας με διαφάνεια και σύνεση. Την περηφάνεια μας που είμαστε σήμερα το μόνο κόμμα που κυβέρνησε τον τόπο και δεν χρωστάει σε κανέναν ούτε ένα ευρώ. Γι' αυτό και κανείς δεν μας έχει στο χέρι του σήμερα, διότι υπήρξες εσύ. Πιο πολύ όμως χρωστάμε που μας δίδαξες με το ήθος και την επιμονή σου. Ιδιαίτερα εμάς τους νεότερους. Όλα αυτά τα χρόνια που ήσουν δίπλα μας με τη σιωπή και το λακωνικό σου λόγο να μας δείχνεις το δρόμο, να μας μαλώνεις με ευγένεια, να μας διδάσκεις ότι η πορεία της αριστεράς, η πορεία σου που θέλουμε να είναι και δική μας πορεία, δεν είναι μόνο όμορφες λέξεις, είναι κυρίως πράξεις. Δεν είναι ένας αγώνας ταχύτητας, είναι ένας αγώνας καθημερινός, ένας μαραθώνιος. Σε αυτό το μαραθώνιο που συνεχίζεται, σου υποσχόμαστε, σύντροφε Μίμη,
ότι δεν πρόκειται να δεχτούμε την απουσία σου. Είσαι εδώ μαζί μας, σήμερα που δίνουμε άλλη μια μάχη για την πατρίδα και τη δημοκρατία, θα είσαι εκεί μαζί μας αύριο, που θα κερδίζουμε μάχες, όσες δυσκολίες και αν χρειαστεί να αντιμετωπίσουμε. Θα είσαι παρόν σε κάθε μας βήμα, από οποιαδήποτε θέση, αντιπολίτευσης ή κυβέρνησης, για την κοινωνική δικαιοσύνη, για την πρόοδο, για τα δικαιώματα του λαού μας. Γιατί και σήμερα, όσο και αν οι συνθήκες έχουν αλλάξει, έχουμε ανάγκη την ανιδιοτέλεια, την αφοσίωση, έχουμε ανάγκη τη σεμνότητα, την αποφασιστικότητα που η ζωή σου έχει υπογράψει. Θα ζεις σε κάθε μας λέξη για τα ιδανικά που μας ενώνουν. Εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, σε αποχαιρετώ με περηφάνεια. Σε αποχαιρετώ που υπήρξες εσύ η ψυχή και η περηφάνεια μας. Σε αποχαιρετώ με τα λόγια του ποιητή. Πάνω στο χώμα το δικό σου λέμε το όνομά μας. Πάνω στο χώμα το δικό σου σχεδιάζουμε τους κήπους και τις πολιτείες μας. Πάνω στο χώμα σου είμαστε. Έχουμε πατρίδα. Αντίο, συντροφοποιητή.